Action Live. Το κέντρο διασκέδασης Action σας ευχαριστεί που 10 ολόκληρα χρόνια με κέφι και χορό γεμίζετε την αίθουσά του. Action Live. Οι καλύτερες φωνές, οι καλύτερες παρουσίες, το καλύτερο πρόγραμμα και ο καλύτερότερος λογαριασμός. Action Live. Μόλις πριν από λίγο ανακοινώθηκαν τα νέα μέτρα κατά της οικονομικής κρίσης. Τώρα το κέντρο διασκέδασης Action χτυπά την κρίση κατεβάζοντας ακόμα περισσότερο τις τιμές. Τιμή φιάλης μόνο 70 ευρώ και τιμή ποτού μόνο 5 ευρώ.